Καλησπέρα. Καλησπέρα. Από την Αγγελία παίρνω τηλέφωνο και διάβασα την αγγελία σου και έχω μείνει άναυτος με τον κότσιφά σου. Α, ναι. Για πες μου λεπτομέρειες με το κοτσίφι σου, τι συμβαίνει. Τι λεπτομέρειες θες να σου πω. Έλα. Τι λεπτομέρειες θες να σου πω. Θέλω να μου πεις αν είσαι ευχαριστημένος από το είδος κοτσιφιού. Είσαι ευχαριστημένος? Το απλά στο κότσιφας είναι φίλοι. Τι ευχαριστημένος είμαι. Όταν τον έχω 2 μήνες, μια χαρά τρώει, δεν έχει πρόβλημα. Μάλιστα, πόσο χρόνο είναι? Δεν ξέρω τι να σου πω. Πρέπει να είναι 1,5. Καλά ρε φίλε, το βάζεις στην αγγελία και δεν ξέρεις πόσο χρόνο είναι. Δεν θα το πουλήσεις έτσι. Γι' αυτό, στο λέω επειδή ασχολούμαι με πουλιά. Ναι, τώρα άμα δεν ξέρεις τώρα πόσο χρονών είναι, δεν κάνουμε δουλειά έτσι. Μπορεί να είναι ας πούμε και 2 χρονών και να τον πάρω εγώ στα 4 χρόνια να μου ψοφήσει, ξέρω εγώ. Τι θα τον κάνω, να κυνηγάω μετά. Θα έχεις χαθεί. Το λέω για σένα ρε παιδί μου, όχι ότι κατάλαβες πως το λέω. Δεν το λέω ειρωνικά, το λέω τελείως ας πούμε έτσι. Εγώ είμαι από το Περιστέρι, δεν ξέρω αν έχεις ακουστά για το Περιστέρι. Πάνω εδώ προς το μέσο από εκεί. Ναι, μπράβο. Εσύ από πού είσαι? Εγώ από τα Γιάννα. Εντάξει. Έχουμε μια απόσταση. Αλφα. Εντάξει. Πες μου. Εγώ ρε παιδί μου πιασμένο τον έχω αυτό. Τι να σου πω, άντε. Πιασμένο τον έχω. Τώρα τι ηλικία είναι δεν ξέρω να σου πω. Άμα το ξεχωρίζεις εσύ. Εντάξει, να σου πω κάτι. Αυτή η κοινωνία με έχει φτάσει στο αμήν. Γιατί ψάχνουμε για ένα κότσιφα και έχουμε φτάσει φιλαράκι να παρακαλάμε κάτι τύπου σαν και σένα να μας δώσει ένα κοτσίφι και να μην ξέρει πόσο χρονών είναι. Μαγκά μου. Το καταλαβες? Γεια μας. Μάλιστα μου λέγει μου το κλείσει.